Αγαπημένα μου χασιμοτάκια και μη χασιμοτάκια, καλώς ήρθατε σε νέο επεισόδιο του Χασιμοτάκι. Ο θηροειδής αδένας, όπως γνωρίζεις και εσύ, είναι ένας αδένας που βρίσκεται εδώ στην περιοχή του λαιμού και με κάποιες συνήθειες μπορούμε να του κάνουμε πάρα πολύ κακό. Πάμε να δούμε ποιες είναι αυτές οι συνήθειες. Μην ξεχάσεις να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου, να πατήσεις like στο βίντεο αν σου αρέσει και να κοινοποιείς τα βίντεο μου, έτσι ώστε να μάθουν κι άλλοι για το χασιμοτάκι και να γίνουμε μια μεγάλη παρέα που θα ενημερωνόμαστε σωστά για παθήσεις του θηροειδούς αδένα, αυτοάνοσα νοσήματα και άλλα προβλήματα που μπορεί να υπάρξουν και τη ζωή μας φυσικά με αυτά. Κοινοποίησε ελεύθερα σε όλα τα social που διαθέτεις και ακολούθησε με φυσικά σε όλα τα social media, σου τα αναφέρω εδώ πάνω. Πάμε λοιπόν στο βίντεο. Ο θηροειδής αδένας είναι υπεύθυνος για πάρα πολλές λειτουργίες μέσα στον οργανισμό. Να, για παράδειγμα, διαχειρίζεται το μεταβολισμό μας, το βάρος μας, την τοποθέτηση του νερού ή ακόμα τη λειτουργία του εντέρου μας, του εγκεφάλου μας, της επιδερμίδας μας και τόσων άλλων λειτουργιών. Όμως, με κάποια πράγματα που κάνουμε στην καθημερινότητα μπορεί να το βλάψουμε σοβαρά. Για παράδειγμα, όταν δεν κοιμόμαστε σωστά. Ο ύπνος είναι κάτι πολύ απαραίτητο για ολόκληρο τον οργανισμό και το γνωρίζεις και εσύ πολύ καλά. Πέρα του ότι βοηθάει στο να λειτουργήσει καλύτερα ο εγκέφαλός μας, στην ευεξία μας, βοηθάει όμως και στο θηροειδή αδένα γιατί έχει τόσα πολλά να κάνει που όταν δεν κοιμάται αρκετά ο οργανισμός αυτό τον δυσκολεύει. Κάτι άλλο είναι το κάπνισμα και μην νομίζεις ότι μόνο το κάπνισμα αλλά και το άτμισμα βλάπτουν σοβαρά το θηροειδή αδένα. Επίσης, οτιδήποτε είναι ακραίο, ιδιαίτερα ακραία στη διατροφή μας. Εννοείται πως τα fast food, η πολύ ζάχαρη και η κακή διατροφή γενικότερα, που άλλωστε γνωρίζουμε τι σημαίνει κακή διατροφή και το έχουμε ζήσει και γνωρίζουμε ότι τι σημαίνουν οι ατασταλίες και φυσικά επιτρέπονται οι ατασταλίες, όμως η μόνιμα κακή διατροφή βλάπτει σοβαρά το θηροειδή αδένα μας. Πέραν του ότι θα μας προσθέσει κάποια κιλά, θα βαρύνει την καρδιά μας και θα δυσκολέψει οποιαδήποτε άλλη λειτουργία του οργανισμού μας, δυσκολεύει και το θηροειδή αδένα γιατί όπως είπαμε είναι υπεύθυνος για πολλές λειτουργίες των οργάνων μας, όμως και του μεταβολισμού μας. Κάτι άλλο που δυστυχώς δυσκολεύει πάρα πολύ το θηροειδή αδένα και τη λειτουργία του είναι το άγχος, το περιττό άγχος, το υπερβολικό άγχος και αυτό και θα πρέπει να μάθουμε να διαχειριζόμαστε το άγχος μας. Αυτό μπορεί να γίνει είτε με άσκηση ανάλογη η οποία μας βοηθάει να χαλαρώνουμε, ίσως τεχνικές αναπνοής, ίσως κάποιες διατάσεις, ίσως κάποιοι έχουν βρει διαφορά με τη γιόγκα ή με κάποια είδη γιόγκα, πιλάτες τα οποία βοηθούν με την ανάσα να γίνονται κάποιες ασκήσεις, διάβασμα, περίπατο, οτιδήποτε κάνει σε σένα καλό. Το άγχος, είτε θετικό άγχος είτε αρνητικό άγχος, δηλαδή μπορεί να είναι μια περίοδος πάρα πολύ μεγάλης χαράς, ένας γάμος, κάποια διοργάνωση μιας γιορτής, οτιδήποτε άλλο που μπορεί να προκαλέσει έντονο άγχος, μπορεί να φέρει προβλήματα με το θηροειδή. Δυστυχώς. Ενώ ο καφές είναι πολύ καλός, είναι αντιοξυδωτικός και μάλιστα από μελέτες προτείνεται να καταναλώνει ένα άτομο καφέ με μέτρο, η υπερβολή μπορεί να προκαλέσει πρόβλημα. Όπως και άλλες υπερβολές. Υπερβολή για παράδειγμα σε φρούτα και λαχανικά, τα οποία για παράδειγμα κάποια λαχανοειδή. Αν ας πούμε πάμε και καταναλώσουμε 2-2,5 κιλά λαχανοειδή την ημέρα, κουνουπίδι, μπρόκολο ή οτιδήποτε, ναι, αυτό θα μπορούσε να φέρει πρόβλημα. Αν καταναλώνουμε 2,5 κιλά μπρόκολο καθημερινά, αυτό θα ήταν ακόμα πιο δύσκολο. Όπως επίσης η υπερβολική κατανάλωση σόγιας. Μιλάμε για πάρα πολλά, όταν μιλάμε για 1 και 2 και 3 κιλά την ημέρα. Αυτό θα ήταν μια υπερβολή. Οτιδήποτε λοιπόν υπερβολικό, ακραίο, μπορεί να προκαλέσει πρόβλημα με το θηροειδή αδένα. Όπως επίσης και οι crash δίαιτες ή απότομες δίαιτες, διατροφές που ξεκινάμε αλλά κόβουμε τα πάντα. Κόβουμε πρωτεΐνες, κόβουμε υδατάνθρακες που είναι άκρο σημαντικοί οι υδατάνθρακες. Αποφερούμε τα πάντα ας πούμε από τη διατροφή με σκοπό είτε να βοηθήσουμε τον οργανισμό, είτε να αποτοξινώσουμε τον οργανισμό, είτε ακόμα και να χάσουμε κιλά. Όλα αυτά είναι ακραία και μπορεί να βλάψουν πολύ σοβαρά το θηροειδή αδένα μας και μάλιστα όχι μόνο άμεσα να βλάψουν το θηροειδή αδένα, αλλά και
σε μεγάλο χρονικό διάστημα ή ακόμα και μόνιμα. Ακόμα κάτι άλλο που θα μπορούσε να βλάψει το θηροειδή αδένα είναι συμπληρώματα διατροφής τα οποία περιέχουν ιώδιο. Το υπερβολικό ιώδιο δεν ενδείκνεται. Έχουμε πάρα πολύ ιώδιο και στη διατροφή μας, όμως και στην καθημερινότητά μας, και έτσι δεν υπάρχει λόγος να καταναλώνουμε επιπλέον ιώδιο, συμπληρώματα διατροφής τα οποία περιέχουν ιώδιο ή ακόμα και ιωδιού χαλάτι, στο οποίο έχει προσθεθεί επιπλέον ιώδιο. Καλό είναι λοιπόν να μην κάνουμε ακραιότητες ούτε σε αυτό. Σίγουρα το υπερβολικό αλκοόλ και η μεγάλη κατανάλωση αλκοόλ ή η τακτική κατανάλωση αλκοόλ μπορεί να βλάψουν επίσης το θηροειδή αδένα. Κάτι που επίσης μπορεί να βλάψει το θηροειδή αδένα και την λειτουργία του είναι η έκθεση σε τοξίνες, η έκθεση σε βαρέα μέταλλα, και προσπαθούμε έτσι να αποφύγουμε τα έντονα και άγρια καθαριστικά. Προσπαθούμε να γυρίσουμε στο πιο εναλλακτικό, να πάμε στα πιο βιολογικά, πιο υγιεινά καθαριστικά, και αυτό λοιπόν πρέπει να το προσέξουμε αν δεν θέλουμε να βλάψουμε το θηροειδή μας. Επιπλέον είναι καλό να έχεις υπόψη σου να επισκέφτεσαι τακτικά τον οικογενειακό γιατρό σου, ή αν υπάρχει κάποιο πρόβλημα με το θηροειδή αδένα, να επισκέφτεσαι τακτικά τον ενδοκρινολόγο σου για να γίνονται ανάλογες εξετάσεις και να βλέπεις σε ποια κατάσταση είναι ο θηροειδή σου, έτσι να το προσέχεις περισσότερο. Αν λαμβάνεις ορμόνες ή φάρμακα για το θηροειδή αδένα σου, θα πρέπει να προσέξεις τη διατροφή σου, δηλαδή να πιείς καφέ τουλάχιστον 1 ώρα μετά από τη λήψη των φαρμάκων, να καταναλώσεις γαλακτοκομικά τουλάχιστον 2 ώρες μετά από τη λήψη των φαρμάκων και να πάρεις φάρμακα τουλάχιστον 2 με 3 ώρες μετά τη λήψη των φαρμάκων. Επίσης θα ήταν καλό το φάρμακο να έχει μείνει όσο το δυνατόν περισσότερο σε άδειο στομάχι, δηλαδή να είναι νηστικό το στομάχι σου τουλάχιστον 4 με 5 ώρες. Τι άλλο μπορεί να αμέλησα το οποίο βλάπτει το θηροειδή αδένα, όμως δεν ανέφερα? Σχολίασε μου από κάτω, θα χαρώ να δω το σχόλιο σου. Θα χαρώ επίσης να πατήσεις like και να κάνεις εγγραφή στο κανάλι μου, δωρεάν είναι, και να κοινοποιήσεις το βίντεο αυτό, όπως και όλα τα υπόλοιπα βίντεο από το κανάλι μου. Θα χαρώ να τα λέμε πάντα εδώ στο Χασιμοτάκι. Γεια! Θηροειδούς αδένα, αυτοάνοσα νοσήμα, ίσως τεχνικές αναπνοής.